Είτε είσαι έτοιμος, είτε δεν είσαι έτοιμος, καλός ή κακός, έφτασε η ώρα. Έφτασε η ώρα αλλαγής χρονογραμμών. Και όταν λέμε έφτασε η ώρα, δεν εννοούμε του χρόνου ή κάποια στιγμή στο όποιο μέλλον, εννοούμε ότι είναι κυριολεκτικά πρώτων πυλών. Τώρα, αυτή τη βδομάδα, Μάρτιος 2025. Και σε αυτό το βίντεο, σε αυτή την εισήγηση, θα πούμε τι σημαίνει το συγκεκριμένο, τι είναι η αλλαγή χρονογραμμών, τι γίνεται με αυτές τις διχάλες, τι συμβαίνει με την αλλαγή πραγματικότητας, είναι κάποια πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Πρακτικά, τι θα συμβεί σε εμάς, στους ανθρώπους που συναναστρεφόμαστε, στην πραγματικότητά μας όπως έχει τώρα, και στο τέλος αυτού του βίντεο θα δώσουμε και μια πολύ ωραία άσκηση, παύλα συμβουλή, ώστε αυτή η μετάβαση να γίνει όσο πιο ομαλά γίνεται, ή αν δεν επρόκειτο να γίνει τόσο ομαλά, να γίνει τουλάχιστον με την πεποίθηση, με την πίστη, με τη γνώση ότι όλα είναι για καλό. Ότι βρισκόμαστε πάντα στο καλύτερο δυνατό σημείο για την ψυχική και την πνευματική μας εξέλιξη, άσχετα εάν το εγώ ή η προσωπικότητα καμιά φορά δεν περνάει και τόσο καλά. Έχουμε λοιπόν κάποια κορυφαία γεγονότα αυτή την περίοδο, μερικά εκ των οποίων είναι 14 Μαρτίου, ολική έκλειψη σελήνης, το συγκεκριμένο ματωμένο φεγγάρι. Στο τέλος του μήνα έχουμε έκλειψη ηλίου, όπου αυτά συμβολίζουν πάρα πολλά πράγματα και ειδικά τα συγκεκριμένα, τα οποία είναι και αρκετά σπάνια σαν συνδυασμός. Η σελήνη με αυτή την έκλειψη μιλάει για κλείσιμο κύκλων, μιλάει για θάνατο χρονογραμμής, όχι απαραίτητα φυσικό θάνατο, και από την άλλη η έκλειψη ηλίου και αυτή η θέση στην οποία βρίσκεται μιλάει για γέννηση, για αναγέννηση, για άνοιξη, για άνθηση. Οπότε λοιπόν έχουμε αυτό το λεγόμενο gateway, αυτή τη λεγόμενη πύλη, όπου επρόκειτο να μεταβούμε από ένα σημείο ύπαρξης, ένα σημείο πραγματικότητας σε ένα άλλο. Αυτό θα συμβεί προφανώς σε όλους μας και όλες, τόσο ατομικά όσο και συλλογικά. Σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό σχετίζεται και με αυτό το split, με αυτόν τον διαχωρισμό προς τις δύο γέες, ότι η μία θα συνεχίσει προς αυτή τη γραμμή, η άλλη θα συνεχίσει προς την άλλη γραμμή. Εδώ βέβαια το συγκεκριμένο είναι περισσότερο προσωπικό. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Σημαίνει ότι με όλες αυτές τις ενέργειες, και πολύ σημαντικό, πέρα από αυτά έχουμε και όλους τους πλανήτες απέναντί μας. Αυτό το κομμάτι της ευθυγράμμισης, ότι όλοι οι πλανήτες, οι 7 είναι στη σειρά, είναι λάθος. Δεν είναι στη σειρά ο ένας πίσω από τον άλλον, είναι προς την ίδια κατεύθυνση, προς την ίδια μεριά. Οπότε φαντάσου ότι έχεις απέναντί σου κάποιους τεράστιους, πάρα πολύ μεγάλους δασκάλους, όπου ο κάθε δάσκαλος ή η κάθε δασκάλα έχει τη δύναμη να δημιουργήσει τέτοιες συνθήκες, ώστε να πάρεις τα εκάστοτε μαθήματα, τα εκάστοτε ψυχικά μαθήματα. Άρα, ο ένας θα σε δουλέψει στο α επίπεδο, ο άλλος στο β επίπεδο, ο άλλος στον άλλο τομέα και ούτω καθεξής. Αυτή τη στιγμή δεν έχει σημασία να πούμε ο Δίας και ο Πλούτονας και ο ένας και ο άλλος προς τα πού θα σε οθήσουν να περπατήσεις, προς τι είδους διδάγματα θα σε σμπρώξουν για να μπορέσεις να μάθεις και να αντιμετωπίσεις διάφορα σκοτάδια του εαυτού σου. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η μεγάλη εικόνα. Και η μεγάλη εικόνα είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε ένα υπέρτατο πέρασμα, όπου από τη μία έχουμε θάνατο, ολοκλήρωση, κλείσιμο χρονογραμμής, μπάζωμα, να το πούμε έτσι. Από την άλλη μεριά στο ενδιάμεσο έχουμε 7 δασκάλους συν ό,τι άλλο υπάρχει από πίσω, όπου διδάσκουν και δημιουργούν συνθήκες μοίησης. Μοίηση, όταν λέμε και χρησιμοποιούμε αυτόν τον όρο, εννοούμε ότι τα γεγονότα παίρνουν επιτάχυνση. Άρα κάτι το οποίο μπορεί να χρειαζόταν π.χ. 10 χρόνια ή 5 χρόνια για να συμβούν κάποιες ζυμώσεις, κάποιες διαδικασίες και να σου συμβεί μέσα σου αυτή η ψυχική αναβάθμιση, να δεις τα πράγματα διαφορετικά, να γίνει αυτή η διεύρυνση αντίληψης, να μεγαλώσει το φάσμα. Σε μία μοίηση όλα αυτά παίρνουν μία πάρα πολύ δυνατή επιτάχυνση. Μπορεί να συμβούν δηλαδή σε ένα μήνα, σε μία εβδομάδα. Και αυτό πάντα δεν είναι τόσο ευχάριστο. Σχεδόν ποτέ δεν είναι τόσο ευχάριστο, γιατί σου έρχονται όλα μαζεμένα. Είναι σαν να θες να πάρεις ένα πτυχίο, ένα διδακτορικό, ένα μάστερ, και αντί να το κάνεις σε 1, σε 2, σε 5 χρόνια, να σου πει: ξέρεις κάτι, σε ένα μήνα τα παραδίδεις όλα. Πρέπει να τα έχεις μάθει όλα απ' έξω και να τα παραδώσεις όλα. Χτίζεις βέβαια όλα τα χρόνια, χτίζεις, απλά επειδή δεν είσαι συνειδητός τόσο και δεν είσαι τόσο συνειδητή, έρχεται αυτό το deadline, αυτή η ημερομηνία που σου λέει ότι ξέρεις κάτι,
τώρα ήρθε η ώρα για το τεστ. Εμείς πάντα βέβαια κινούμαστε με εμπιστοσύνη, γνωρίζοντας ή έχοντας αυτό το πρόγραμμα, αυτή την πεποίθηση, αυτή την πίστη ότι η ψυχή μας, όπως λέμε και σε όλα τα σεμινάρια, βρίσκεται πάντα στο καλύτερο δυνατό σημείο, στο χώρο και στον χρόνο και σε όλες τις διαστάσεις. Διαφορετικά δεν θα βρισκόταν εκεί. Καθώς λοιπόν περπατάμε σε αυτό το κομμάτι της ύπαρξης, συμβαίνουν ταυτόχρονα πάρα πολλές χρονογραμμές. Δημιουργούνται ή υπάρχουν και απλά ενσωματωνόμαστε μέσα σε αυτές και μετακινούμαστε. Εκεί δίστανται λίγο οι απόψεις και όλες οι πραγματικότητες είναι διαθέσιμες. Ανάλογα λοιπόν τις επιλογές μας, γιατί όποια στιγμή και αν περνάει, όποια αναπνοή και αν παίρνουμε, σε όποιο χτύπο της καρδιάς, συνεχώς παίρνουμε αποφάσεις, είτε συνειδητές είτε υποσυνείδητες. Το να μην πάρουμε μία απόφαση είναι από μόνο του μία απόφαση. Πάνω στο συγκεκριμένο σου προτείνω να δεις ένα αρκετά σκληρό βίντεο από τα πρώτα στο κανάλι, το οποίο λέγεται «Όλα είναι επιλογή σου». Καθώς συζητάμε για όλα αυτά, ενδεχομένως να σου έρχεται τώρα στη μνήμη σου γεγονότα και καταστάσεις, ειδικά τις προηγούμενες μέρες αλλά και το προηγούμενο διάστημα, όπου στο πουθενά σου έρχονται κάποιες καταστάσεις, κάποια τηλέφωνα, κάποια μηνύματα ή κάποιες δικές σου επιγνώσεις από το πουθενά και λες «Οπ, τώρα κατάλαβα γιατί συνέβη αυτό» ή «Οπ, έρχεται ξαφνικά μία έμπνευση, έρχεται ξαφνικά μία πληροφορία, έρχεται ξαφνικά κάτι το οποίο έρχεται είτε να κουμπώσει σε κάτι από το παρελθόν και να δώσει μία λύση ή μία απάντηση, ή έρχεται στο τώρα για να δημιουργήσει ένα άλλο ερώτημα. Και κάθε ερώτημα έχει μέσα τον έρωτα. Και ο έρωτας είναι ο μαγνητισμός. Είναι και ο μαγνητισμός. Που σημαίνει τι? Ότι μου δημιουργεί την τάση, μου δημιουργεί την έλξη να κινηθώ προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση. Άρα όταν έχω ένα ερώτημα για το τι έχω έρθει εδώ να κάνω, για παράδειγμα, αυτό με οθεί σαν μια κινητήριος δύναμη να αναζητήσω, για παράδειγμα, το σκοπό μου. Ταυτόχρονα δημιουργεί και την έλξη στον όποιο σκοπό, από τη στιγμή που το ψάχνεις, να αρχίσει να σε ψάχνει και αυτό, να έρχεται και αυτό προς τα εσένα. Γιατί, όπως λέει και ο Ρούμι, αυτό το οποίο αναζητάς, σε αναζητά και εκείνο. Αυτή την περίοδο λοιπόν και ειδικά αυτές τις μέρες θα δούμε ότι όλα τα πράγματα θα πάρουν μια επιτάχυνση και ό,τι είναι να βγει στην επιφάνεια κυριολεκτικά θα βγει. Είτε αυτό λέγεται ψυχοσωματικά, είτε αυτό λέγεται σχέσεις οι οποίες είναι προβληματικές, είτε αυτό λέγεται το να πέσουν κάποιες μάσκες, να βγουν κάποιες αλήθειες, να αυξηθούν κάποιες τριβές και να φανούν μεγάλες αλήθειες. Θα δημιουργηθούν καταστάσεις όπου μία σχέση που είναι να τελειώσει, θα τελειώσει. Θα δημιουργηθούν καταστάσεις που όταν είναι κάποιος σε μία εργασία και δεν πρέπει να είναι σε αυτή την εργασία, είτε για δικό του καλό, είτε για καλό του εργοδότη, για παράδειγμα, θα δημιουργηθούν συνθήκες ώστε να αποχωρήσει με οποιοδήποτε τρόπο. Ακόμα και τα απλά πράγματα, όταν έχεις ένα καζανάκι, μία βρύση που τρέχουνε, εάν δεν τα έχεις φροντίσει, είτε σου είχαν δώσει δείγματα, είτε δεν σου είχαν δώσει δείγματα, τώρα είναι η ώρα όπου θα χαλάσουν. Και θα χαλάσουν γιατί θα ζητήσουν και θα απαιτήσουν την εστίασή σου, την προσοχή σου, το ενδιαφέρον σου. Θα πρέπει να ασχοληθείς με πράγματα τα οποία τα έχεις αφήσει, τα έχεις ξεχάσει, τα έχεις παραγωνίσει. Ό,τι αξίζει μένει και ό,τι δεν άξιζε τόσο θα δώσει τη θέση του σε αυτό που πραγματικά αξίζει. Ένα από τα πιο ωραία άρθρα βάσει της δικής ανατροφοδότησης που μιλάει ακριβώς για αυτό το κομμάτι. Επειδή λοιπόν τώρα όλα παίρνουν μια επιτάχυνση, αυτό που θα βιώσουμε τώρα άμεσα είναι ότι ό,τι δεν συντονίζει πλέον μαζί μας θα εξαφανιστεί. Και όταν λέμε θα εξαφανιστεί, εννοούμε κυριολεκτικά θα είναι σαν να αλλάξει η χρονογραμμή. Μπορεί λοιπόν ένας άνθρωπος, τύπα ξύλο, εδώ για το γήινο, να φύγει από τη ζωή. Βάσει αυτής της διδασκαλίας, βάσει αυτής της θεωρίας, να το πούμε έτσι, θεώρηση των πραγμάτων, για τη δική σου την πραγματικότητα, αυτός ο άνθρωπος θα πάψει να υπάρχει. Για τη δική του όμως την πραγματικότητα, θα συνεχίσει μια χαρά τη ζωή του, απλά σε μια διαφορετική χρονογραμμή. Το ίδιο θα συμβεί για τα δικά σου σκοτάδια, για τις δικές σου σκιές, για δικά σου θέματα, για δικές σου ασχολίες, καταστάσεις. Ό,τι δεν είναι για εσένα, θα βγει στην επιφάνεια προκειμένου να φωτιστεί και να εξαγνιστεί.
και να φύγει. Διότι εάν δεν το κάνεις αυτό τη στιγμή που θα έρθει και θα πρέπει να κάνεις κάποια διαδικασία, δηλαδή για παράδειγμα συνειδητά να πω φύγε, σε ευχαριστώ, σε αγαπώ, δεν με εξυπηρετείς πια, σε απελευθερώνω να πας εκεί που είναι να πας, τότε θα αυξηθούν πάρα πολύ οι τριβές, θα αυξηθούν σημαντικά τα προβλήματα. Φαντάσου, για να το καταλάβεις με απλά λόγια, την κάμπια, το μεταξοσκόλικα που γίνεται πεταλούδα, να είναι έτοιμο να γίνει πεταλούδα ή να έχει γίνει πεταλούδα και να αρνείται να αφήσει το κουκούλι. Δηλαδή, να έχει τέτοια προσκόλληση, τέτοια ταύτιση στην προηγούμενη κατάσταση, ταυτισμένη λοιπόν η πεταλούδα με το παρελθόν, με την πρώιμη της κατάσταση, με τον παλαιότερο εαυτό, και αυτό να έχει σαν αποτέλεσμα να μην πετάξει, να μην ζήσει αυτό για το οποίο είναι πλέον φτιαγμένη, να μην ζήσει την επόμενη εκδοχή της, την καλύτερη εκδοχή της, την πιο διευρυμένη και αναβαθμισμένη εκδοχή της, η οποία θα της επιτρέψει να δει την πραγματικότητα με διαφορετικά μάτια, να εκπέμψει στην πραγματικότητα με μια διαφορετική δόνηση, με διαφορετικά χρώματα, τα φτερά, αλλά και να πάει σε μέρη που δεν υπήρχε καμία περίπτωση να μπορούσε να πάει ως κάμπια. Θα ανοίγει τώρα τα φτερά της και θα μπορεί να πηγαίνει από εδώ και από εκεί και να ανακαλύπτει τον κόσμο και ταυτόχρονα να την βλέπει και ο κόσμος, αν είναι σε κοινή θέα, και να εμπνέει, παράδειγμα. Έτσι λοιπόν και εσύ, έτσι λοιπόν και εγώ, θα πρέπει να αφήσουμε πίσω μας οτιδήποτε δεν είναι πια συμβατό μαζί μας. Θα πρέπει να θυμόμαστε ότι όσο κρατάμε το παρελθόν, όσο κοιτάμε τον πίσω καθρέφτη που λένε, όσο μένουμε ταυτισμένοι με πράγματα τα οποία δεν είναι πια για εμάς, όσο το κάνουμε αυτό, τόσο η ζωή θα μας προσπερνάει, τόσο η ζωή θα τρέχει σαν άμμος από τα χέρια μας και όλες αυτές οι πραγματικότητες, όλα αυτά τα ακβαντικά τρένα που είχαμε πει στις αρχές, θα φύγουνε και θα φεύγουνε. Αυτά τα πράγματα δεν μας περιμένουν. Θα πρέπει λοιπόν να βάλουμε στην άκρη τους συναισθηματισμούς, αν και το συναίσθημα σίγουρα είναι η μέγιστη κινητοποίηση, ίσως από τις μεγαλύτερες κινητοποίησεις, και θα πρέπει να μπούμε στο ανώτερο νοητικό, θα πρέπει να μπούμε στο ψυχικό κομμάτι, στην εσωτερική μας διαίσθηση, να ακούσουμε το είναι μας και σιγά σιγά, ή μάλλον αρκετά γρήγορα πλέον, να μετακινηθούμε, να γίνει αυτή η μετατόπιση συνείδησης και μετατόπιση υπαρξιακής κατάστασης σε ένα άλλο σημείο, σε ένα άλλο τόπο, όπου σε εκείνο τον τόπο θα γνωρίσουμε νέες καταστάσεις, νέους ανθρώπους, ένα νέο εαυτό, ή μαζί μας θα έρθουν πράγματα από το τώρα και το παρελθόν, τα οποία θα έχουν εξίσου αναβαθμιστεί μαζί μας. Ή, χωρίς να σημαίνει απαραίτητα ότι κάτι είναι κατώτερο και εμείς είμαστε ανώτεροι, θα έχουν συγχρονιστεί, να το πούμε έτσι περισσότερο, με την παλμοδόνη στη δική μας. Και εμείς βεβαίως με τη δική τους. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι θα πρέπει να τα αφήσουμε όλα πίσω. Απλά θα πρέπει να αναγνωρίσουμε ποια είναι η καινούργια μας δόνηση, τι είναι αυτό το σκύρτημα που έχουμε μέσα μας, αυτή η τάση, πού μας οδηγεί η ψυχή μας, πού μας οδηγεί η ζωή. Είναι ένα τρένο αυτό. Θα πρέπει να πάμε προς τα εκεί και εάν θέλει κάποιος να ακολουθήσει, χωρίς συναισθηματισμούς, θα πρέπει να πούμε ότι κοίταξε να δεις, το κάλεσμά μου είναι για εκεί. Θέλω πολύ π.χ. να είσαι μαζί μου, αλλά δεν γίνεται έτσι όπως είσαι. Πας για παράδειγμα να ανέβεις το Everest. Θέλει προετοιμασία από πίσω, θέλει εξοπλισμό, θέλει το ένα, θέλει το άλλο. Δεν μπορείς απλά να πας έτσι. Θες να γίνεις αστροναύτης, θες να γίνεις πιλότος, θες να γίνεις οτιδήποτε. Πρέπει να γίνει μία προετοιμασία. Πρέπει να γίνεις αυτό το οποίο θέλεις να είσαι, για να μπορέσεις να επιβιώσεις εκείνο το περιβάλλον. Ακόμα και αν δεν είσαι, θα πρέπει να υιοθετήσεις τους μηχανισμούς για να μπορέσεις να επιβιώσεις εκεί και να μπορέσεις να συντροφεύσεις ό,τι είναι να συντροφεύσεις. Δηλαδή, όταν πάει ο αστροναύτης στο διάστημα, στον Άρη, δεν μπορεί η βιολογία του να προσαρμοστεί, θα πεθάνει, θα μείνει εκεί. Τι κάνει λοιπόν? Βάζει τα κατάλληλα υλικά, την κατάλληλη στολή, έχει την κατάλληλη εκπαίδευση και μέσα σε αυτό το κουκούλ, να το πούμε έτσι, πάει για να φέρει εις πέρας την όποια αποστολή να φέρει εις πέρας. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτή την παρομοίωση, να το πούμε έτσι, για την όποια μετάβαση. Αν κάτι λοιπόν δεν είναι ακόμα συμβατό, αλλά θέλει πάρα πολύ, μέσα από αυτή τη διαδικασία, την αλληγορική, να μπορέσει να έρθει ή τουλάχιστον να έρθει για κάποιο διάστημα. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για εμάς. Μπορεί για παράδειγμα να είναι μια άλλη εργασία
την οποία να θέλουμε να πάμε ή να μας έχουν προσκαλέσει, αλλά έτσι όπως είμαστε να μην μπορούμε να το ακολουθήσουμε ή να μην είναι sustainable, να μην είναι βιώσιμο αυτό το πράγμα. Ή να θέλουμε να ακολουθήσουμε έναν άνθρωπο, ένα φίλο, μια σχέση, οτιδήποτε, όπου αλλάζει πορεία. Δεν γίνεται εμείς να παραμένουμε ως έχει και ο άλλος να αλλάζει συχνότητα, τρόπο λειτουργίας και να πηγαίνει κάπου αλλού και εμείς να ακολουθήσουμε. Δεν είναι συμβατά πλέον αυτά. Οπότε αυτό ισχύει για όλες τις μεριές. Σε αυτό το σημείο μία μικρή παρένθεση. Κάποιες από τις επόμενες Κυριακές θα ξεκινήσουμε τις Κυριακές Αυτογνωσίας, τα μυστικά του εαυτού και της ύπαρξης, όπως το είχαμε πει πριν από κάποια χρόνια, όπου εκεί θα γίνονται κάποιες διαζώσεις συναντήσεις στη φύση και θα έχουμε διάφορες δραστηριότητες εκεί και διάφορες διδασκαλίες. Και επίσης, εάν το καταφέρουμε στην καινούρια χρονογραμμή, κατασκευάζεται αυτή τη στιγμή ένα σεμινάριο παύλα εργαστήριο μεταμορφωτικό, το οποίο λέγεται Τριλογία Ψυχής και θα αποτελείται από 3 μέρη. Εάν αυτά εδώ τώρα που είπαμε σου ακούγονται ενδιαφέροντα, τότε θα ήθελα είτε κάτω στα σχόλια είτε στο email να μου πεις ότι ξέρεις κάτι, αυτό θα με ενδιέφερε, ή ξέρεις κάτι, μου ήρθε αυτή η ιδέα, θα με ενδιέφερε να κάνεις αυτό. Και ανάλογα λοιπόν πώς θα κινηθούμε όλοι μαζί, θα δούμε εάν θα συναντηθούμε σε κάτι από αυτά στην επόμενη χρονογραμμή που έρχεται σε πολύ λίγο. Άρα λοιπόν θα πρέπει άμεσα να λάβουμε όλες αυτές τις επιγνώσεις, να δούμε ακριβώς πώς λειτουργεί όλη αυτή η διαδικασία, η οποία στο διατάφτα είναι απλή. Όπως λένε, δεν χρειάζεται να είσαι ηλεκτρολόγος ή ηλεκτρολόγος μηχανικός και να ξέρεις πώς ακριβώς λειτουργεί ο ηλεκτρισμός και πώς το κάρβουνο ή το φωτοβολταϊκό φέρνει κάτι το οποίο επεξεργάζεται και έρχεται εδώ στο σπίτι και είναι το ρεύμα και πατάς το κουμπάκι και ανάβει το φως. Το μόνο που χρειάζεται να ξέρεις και να ξέρω είναι ότι όταν πατήσω αυτό το διακόπτη θα ανάψει το φως. Άρα αυτό που συζητάμε τώρα είναι απλά μία συμβουλή, να το πούμε έτσι. Μία συζήτηση, ένα μοίρασμα ότι ξέρεις κάτι. Ακούγονται αυτά τα πράγματα και ενδεχομένως να συμβεί αυτό και αυτό και αυτό. Όπως και να έχει, είτε το καταλαβαίνεις είτε δεν το καταλαβαίνεις. Είτε το δέχεσαι είτε δεν το δέχεσαι γιατί δεν πιστεύεις σε αυτά. Όλο αυτό εδώ το οποίο μόλις τώρα συζητήθηκε είναι πάρα πολύ ωφέλιμο. Γιατί ό,τι και αν πιστεύεις ή ό,τι και αν δεν πιστεύεις, αυτά τα οποία είπαμε είναι κάποια εργαλεία, κάποιοι τρόποι λειτουργίας, όπου αν τους υιοθετήσεις και τους καταλάβεις, θα σε βοηθήσουν σε όλους τους τομείς της ζωής. Αν πεις πού θα με βοηθήσουνε. Θα σε βοηθήσουν να καταλάβεις όταν κάποια σχέση πλέον δεν λειτουργεί, για ποιο λόγο δεν λειτουργεί ενδεχομένως. Ή τι χρειάζεται για να μπορείς να λειτουργήσει. Θα σε βοηθήσει ίσως να έχεις μία αποτάφτιση με το παρελθόν ή να έχεις μία αποτάφτιση με πράγματα τα οποία πλέον δεν σε εξυπηρετούν, αλλά είσαι συναισθηματικά δεμένος και δεμένη. Δηλαδή, αυτό το πράγμα, κάποια στιγμή υπάρχει ένα σκηνή το οποίο σε τραβάει. Εσύ θέλεις να προχωρήσεις, αλλά αυτά εδώ σε τραβάνε. Άρα, ή που θα κοπεί το σκηνή, ή που θα αφήσεις το σκηνή, ή που θα το αφήσει ο άλλος, ή που θα συνεννοηθείτε και θα προχωρήσετε μαζί προς μια κατεύθυνση. Διαφορετικά αυτό θα γίνει θηλιά. Θα γίνει θηλιά και δεν θα μπορείς να πας εκεί που είναι να πας. Όλα αυτά τα πράγματα τα οποία δεν είναι πλέον συμβατά μαζί μας, που τα έχουμε εμείς μέσα μας, πλέον όσο το καθυστερούμε, η ποινή, να το πούμε έτσι εισαγωγικά, θα είναι πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με τις κανονικές συνθήκες που είχαμε ως τώρα. Αυτό που θέλουμε όλες αυτές τις μέρες και για το επόμενο διάστημα, αλλά και γενικότερα, απλά ειδικά αυτές τις μέρες έχει πολύ μεγάλη σημασία και πολύ μεγάλη ισχύ να φροντίζουμε συνειδητά σε ποια δόνηση θέλουμε να είμαστε, τι σκέψεις θέλουμε να κάνουμε, τι συναισθήματα θέλουμε να επιτρέπουμε να ζουν μέσα μας και ούτω καθεξής. Αυτά ακριβώς είναι ένας από τους πιο σημαντικούς παράγοντες που θα καθορίσουν την ποιότητα και το επίπεδο της επόμενης χρονογραμμής στην οποία επρόκειτο να μεταβούμε. Είναι, ας το πούμε έτσι, το εισιτήριό μας. Άρα λοιπόν θα πρέπει να κατανοήσουμε όλα αυτά τα πράγματα και να είμαστε έτοιμοι για κάποιες επιλογές. Επίσης το άλλο που μας βοηθάει είναι ότι αν συμβεί κάτι δυσάρεστο για το εγώ ή την προσωπικότητά μας, μέσα από αυτό το πρίσμα, μέσα από αυτή την αναπλαισίωση που κάναμε, ίσως δεν το πάρουμε τόσο βαριά.
ίσως να έχουμε μια μεγαλύτερη αποδοχή ως προς αυτό, για να μην κολλήσουμε και να μπορέσουμε να πάμε παρακάτω. Και όταν λέμε πρέπει, επειδή έχω δημιουργήσει και ένα βίντεο σχετικά με αυτό το πρέπει, που όλοι το έχουμε μισήσει αυτό το πρέπει, όπως και όλες οι λέξεις και τα γράμματα στο ελληνικό αλφάβητο, είναι χρήσιμα όλα. Δεν υπάρχει καλό και κακό. Έχουν μέσα τους μία ενέργεια την οποία εμείς την κάνουμε είτε φωτεινή είτε σκοτεινή. Το πρέπει είναι πάρα πολύ απλό. Εάν, τότε. Είναι τόσο απλό. Εάν θέλεις το α, τότε θα πρέπει να κάνεις αυτό και αυτό και αυτό. Οι περισσότερες συσχετήσεις είναι γραμμικές. Δηλαδή, άμα θες το α, θα πρέπει να κάνεις το β. Είναι απλά τα πράγματα. Και αυτό γιατί το λέω, γιατί ακούμε αυτές τις λέξεις, πρέπει ας πούμε, και βγάζουμε καντήλες, και αυτόματα δεν είναι ότι βγάζεις καντήλες με το πρέπει. Είναι ότι ουσιαστικά χαντακώνεις τον εαυτό σου και σου τρως πολύ ωφέλιμο, μόνο και μόνο επειδή δεν θέλεις να αξιοποιήσεις αυτή την λέξη. Δεν είναι όλα μια θετική και ευχάριστη επιλογή. Ότι θέλω να κάνω αυτό με πάρα πολύ χαρά. Όχι. Θέλω με πάρα πολύ χαρά να πάω προς τα εκεί, και αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να εκπαιδευτώ ή ότι θα πρέπει να προετοιμαστώ, ακόμη και αν αυτό δεν μου αρέσει. Γιατί το βλέπω σαν ένα σκαλοπάτι για να πάω εκεί. Σε εκείνη την ταινία, το Karate Kid, είχε πει τότε ο δάσκαλος ότι ξέρεις κάτι, πρέπει να διαλέξεις μεριά. Δεν μπορείς να κάθεσαι στη μέση. Αν κάθεσαι στη μέση θα σε πατήσουν. Σε αυτή εδώ την αλλαγή χρονογραμμής, αλλά και σε όποια αλλαγή χρονογραμμής, γιατί μπορεί αυτό το βίντεο να το δεις το 2026, το 2028, κάποια άλλη στιγμή να είμαστε καλά, θα πρέπει πάντα να διαλέγουμε μεριά. Υπάρχουν οι δύο κεντρικές δυνάμεις, φως, σκοτάδι, άρνηση, κατάφαση, αγάπη, φόβος, μίσος. Υπάρχουν δίπολα. Σε αυτή εδώ τη διαδικασία σκέψης, σε αυτόν εδώ τον τρόπο λειτουργίας μας, θα πρέπει να διαλέγουμε μεριά σε κάθε διχάλα και μέσα σε αυτή μας την επιλογή, για παράδειγμα στην κατάφαση, στο ναι αυτό το θέλω, μέσα εκεί υπάρχει ένα φάσμα χρωματικού κώδικα που μπορούμε να κινηθούμε. Φανατικά, πάρα πολύ, όχι και τόσο, αλλά εντάξει, θα κινηθώ προς αυτή την κατεύθυνση, μια χρυσή τομή κλπ. Το ίδιο και στο άλλο κομμάτι. Όταν αμφισβητείς κάποιον, έχεις φύγει από το ναι και από τη θετικότητα, έχεις πάει στην αμφισβήτηση. Είναι άλλο φάσμα. Και εκεί λοιπόν πάλι έχεις ένα φάσμα. Κάθετα δεν σε πιστεύω, ή έτσι και έτσι σε πιστεύω, αμφισβητώ αυτό που μου λες, θέλω αποδείξεις, άπιστο Θωμάς και πάει λέγοντας. Σε αυτό εδώ το σχήμα δεν υπάρχει η ουδέτερη ζώνη, όπως λέμε στην τυρκουέτα, που είναι η ζώνη ουδετερότητας, που ουσιαστικά φεύγεις πάνω, η μπλε φλόγα, για όσους γνωριζόμαστε από το παρελθόν, που ουσιαστικά απομαγνητίζεις και τις δύο δυνάμεις και πάμε σε κάποια άλλα επίπεδα. Εδώ είναι μια γκρι ζώνη που δεν πρέπει να παραμείνεις άλλο εδώ πέρα. Δεν υπάρχει ότι, ξέρεις, δεν μπορώ να αποφασίσω. Θα σε λιώσει το σύστημα. Θα έχεις πρόβλημα. Θα πρέπει να πάρθουν άμεσα οι αποφάσεις. Και προφανώς για να πάρθουν άμεσα οι αποφάσεις χρειάζεσαι το γνώθις αυτών. Αυτό που κάνουμε λοιπόν και στις συνεδρίες και στα βιβλία και στα σεμινάρια, αλλά τέλος πάντων και στις συζητήσεις με τους φίλους μας και από εδώ και από εκεί. Σε αυτή εδώ τώρα τη διαδρομή που συζητάμε ότι θα πρέπει να ακολουθήσεις και να ακολουθήσω και να ακολουθήσουμε όλοι, καλό θα είναι να έχεις συνοδοιπόρους, συνειδητούς συνοδοιπόρους. Είναι αυτό που άρεσε πάρα πολύ και στη Ζαπίτη, στην παρουσίαση του βιβλίου με τους μαγικούς 5 από το βιβλίο μου, το καινούριο Πληρότητα Ζωής. Θα πρέπει λοιπόν συνειδητά να φτιάξεις ένα group, μία ομάδα ανθρώπων, όπου θα έχετε βάλει κάτω κάποια πράγματα, ο καθένας με τη διαφορετικότητά του και διαφορετικότητά της, και ανατακτά χρονικά διαστήματα θα κάνετε κάποιες συναντήσεις και θα συντονίζεστε για να γίνετε καλύτεροι άνθρωποι, καλύτερες ψυχές, να έχετε πιο ωραίες, πιο ωφέλιμες εμπειρίες στη ζωή. Να είσαστε συντονισμένοι προς το κοινό καλό, για παράδειγμα, προς τον εθελοντισμό, προς το Α, προς το Β. Εσείς θα αποφασίσετε τι. Θα πρέπει λοιπόν να βρεις ανθρώπους όπου δεν θα είσαστε ίδιοι, αλλά θα πάλεστε σε μία παρόμοια συχνότητα. Θα είσαστε σε μία παρόμοια δόνηση. Το πώς θα εκφράζεται αυτή η δόνηση προς τα έξω, σε τι τομείς δηλαδή, με τι χρώματα, αυτό είναι κάτι άλλο, μπορεί να διαφέρει. Όσον αφορά όμως την ποιότητα της πάστας, της ψυχής, της ενέργειας, της παλμοδόνησής σας, θα πρέπει να είσαστε αρκετά κοντά για να μπορέσει να λειτουργήσει αυτή η ομάδα και να οδηγήσει όλους προς κάτι καλύτερο, με ό,τι εσείς ή εμείς τέλος πάντων θεωρούμε ότι είναι καλύτερο. Κλείνοντας λοιπόν, να δώσουμε και μία πολύ απλή άσκηση, την οποία προτείνω άμεσα τώρα και το βράδυ να ξεκινήσουμε να τη χρησιμοποιούμε, η οποία είναι η εξής. Ξαπλώνω
στον καναπέ μου, στο κρεβάτι μου, πριν κοιμηθώ ή τέλος πάντων κάποια άλλη στιγμή. Κλείνω τα μάτια, έχει να κάνει και με το εσωτερικό παιδί. Είναι παρόμοια η άσκηση που είχαμε κάνει στο προηγούμενο σεμινάριο. Κλείνω τα μάτια, βάζω το χέρι στην καρδιά και θέτω το ερώτημα. Ψυχή μου, τι χρειάζεσαι? Προς τα πού πρέπει να κατευθυνθώ? Εάν είσαι του χριστιανικού πρίσματος, μπορείς να απευθυνθείς απευθείας, αν δεν μπορείς με τον ίδιο τον εαυτό, να κάνεις μια αποτάφτιση, να το βγάλεις λίγο έξω από εσένα για να σε βοηθήσει. Στο φύλακα άγγελο. Εάν είσαι με αρχαία Ελλάδα κλπ., μπορείς να μιλήσεις, να κάνεις λοιπόν την επίκληση στον δαίμονά σου. Δαίμονας στην αρχαία Ελλάδα είναι και αυτός άγγελος, δεν είναι το δαίμονας όπως τον εννοούμε τώρα, το κάτι αρνητικό. Ή αντίστοιχα, αν πιστεύεις στη φύση. Μίλα με τη φύση, μίλα με το Θεό, μίλα με ό,τι θέλεις. Εάν δυσκολεύεσαι να πάρεις την πληροφορία από μέσα σου, γιατί θέλεις κάτι απ' έξω για να το δεις διαφορετικά. Δεν σημαίνει ότι θα πάρεις κατευθείαν την απάντηση, αλλά μπαίνοντας σε αυτή τη διαδικασία, έχεις αρχίσει και δημιουργείς μία μόχλευση, έχεις αρχίσει και κουνάς κάποια συμπαντικά ή εσωτερικά γρανάζια, προκειμένου αργά ή γρήγορα να οδηγηθείς σε ένα σημείο όπου η απάντηση είτε θα αναδυθεί από μέσα σου, είτε θα εμφανιστεί από έξω. Κάπου έξω δηλαδή, αρκεί να είσαι συντονισμένος για να μπορέσεις να την αντιληφθείς, να μην κάνεις πάρα πολύ θόρυβο, να έχεις ησυχάσει μέσα από όλα αυτά τα οποία εδώ συζητάμε. Εύχομαι να βρήκες χρήσιμη τη συγκεκριμένη εισήγηση. Θα με ενδιέφερε να μου γράψεις κάτω στα σχόλια σε επόμενες μέρες αν όντως βιώνεις και εσύ τέτοια πράγματα. Αν θυμάσαι σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο, 3-4 πίσω, αν δεν κάνω λάθος, λέγαμε τα πάντα κραδένονται, γίνονται σεισμοί και θα γίνουν και άλλοι όπως γίνανε. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια ακολουθία πραγμάτων. Και όπως λέμε κάθε φορά, στην πολύ μεγάλη εικόνα όλα αυτά δεν έχουν καμία σημασία. Αλλά δεν είμαστε εκεί πάνω, σε εκείνη την εικόνα. Είμαστε εδώ ενσαρκωμένοι μέσα σε αυτές τις στολές, σαν ένα avatar, σαν μια ταινία να το πούμε έτσι, και για να μπορέσουμε να λάβουμε τα ψυχικά μαθήματα, να γίνουν οι κατάλληλες ζυμώσεις και να αναβαθμιστούμε, να δει το μέσα μας αυτό που πρέπει να δει και να γίνει αυτό που είναι να γίνει, θα πρέπει να ταυτιστούμε σε ένα σημείο, σε ένα βαθμό, με αυτό εδώ το πεδίο που ζούμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι και η αλήθεια έχει πάρα πολλά επίπεδα, γιατί πριν λέγαμε αποτάφτιση, τώρα λέμε ταύτιση. Όλα είναι σχετικά και είναι και ανάλογα από το επίπεδο και από το σημείο, στο χώρο, στο χρόνο, στον τόπο, τη διάσταση από όπου βλέπουμε αυτή την πραγματικότητα και όλες αυτές τις έννοιες. Βάζουμε λοιπόν ζώνες 4 σημείων ασφαλείας για τις επόμενες μέρες, Μάρτιο και Απρίλιο, και με το καλό, πρώτο ο Θεός, θα τα πούμε στην επόμενη χρονογραμμή, εφόσον είναι να συνεχίσουμε παρέα.